Γαμώ τον Άι μου, γαμώ. Πάλι έχασε ρε η Μπαρτσελώνα από τη Τσέλσι 3-1. Πόσο βγήκε, όχι, με τα πέναλτι 4-2. Γαμώ το. Ο Μέση και ο Σουάρες πού είναι, διακοπές. Άντε. Να. Γαμώ τον Άι, γαμώ. 2 φορές, και με Μάντσεστερ και με Τσέλσι. Έλεος δηλαδή. Τι θα γίνει τώρα. Νίκησε το Champions League, αλλά όχι και να χάνει από τη Manchester United. Έλεος. Να δείτε, στον επόμενο αγώνα δεν ξέρουμε ποιον παίζει, νομίζω με την Ίντερ. Θα χάσει και με την Ίντερ, να δούμε. Ο Μέση πού είναι. Ο Ter Stegen πού είναι. Γαμώ, το έχουν βάλει εκεί ένα μασίπ τέρμα. Σκατά είναι. Τι θα γίνει άλλο. Δεν μπορώ τώρα να... Μόνο αυτό σκέφτομαι. Τι θα γίνει. Έλεος. Anyway, πάμε. Θα παίξουμε το Happy Wheels σήμερα. Ας πάμε. Θα πάρω εδώ αυτό τον αγαπημένο μου παίκτη. Τι κάνει αυτό. Την καρδιά του θέλουμε. Αυτή είναι η καρδιά νομίζω. Restart level. Κάτι από αυτό. Τι έχει μωρέ η μαλακία. Ωχ, τι έπαθε μωρέ. Το πόδι του. Πώς πάει με ένα πόδι. Πώς κάνει πετάλι με ένα πόδι. Δεν καταλαβαίνω. Ω, ανεμιστήρι. Νίκη, ολέ. Αυτό είναι. Τι έπαθε. Προχώρα. Δεν προχωράει. Αυτό ποτέ δεν το έχω περάσει αυτό το νερό. Ναι. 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 Δώσ' τους. Πήγαινε κάτω, κάτω. Τι είναι αυτό. Δεν περνάει αυτό το level με τίποτα. Ας να το περάσω έτσι. Είναι πολύ δύσκολο. BMX. Ωραία πίστα.
η σφαίρα. Να όσο έχει τύχει. Οχ! Πώς το πέρασε! Τι έπαθε από το ανεμιστήρα, του φύγε το χέρι. Απίστευτο. Εγώ έχω ανεμιστήρα εδώ στα πόδια μου. Να, έχω ανεμιστήρα εδώ στα πόδια μου. Και δεν παθαίνω τίποτα. Αλλά πέρασα. Snowy Mountain Fine. Αυτό δεν το έχω κάνει. Τι είναι αυτό? Δεν το έχω καταλάβει αυτό. Μαλακία είναι αυτό το λέω. Δεν μπορώ να το κάνω. Πάμε το Down of the Dead. 1v1. Πού? Ζόμπι είναι αυτό. Ναι! Ναι! Όχι! Δεν το φύγει η καρδιά! Αίματα εκεί. Πω. Παμ. Ναι ρε, κρατήσου ρε από το ελικόπτερο ρε μαλάκα. Γάμο το, να σου γάμο. Εκεί να κάτσεις. Τι πρέπει να κάνω εκεί? Πώς πάει έτσι? Ίσιοσε ρε. Καλά, χίδια. Πλάσα μέντες. Να. Μαλακία. Κρατήσου μωρέ γάμο το σπίτι σου γάμο. Το θα βάλει. Όχι, θέλει εκείνο το γέρο νομίζω. Εκείνο το γέρο. Change character. Αυτό να θέλει. Έλα! Άσου! Τι έπαθε? Έλα! Μπράβο! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε γέρα! Εγώ δεν καταλαβαίνω. Πάει το κεφάλι. Πώς συνεχίζει έτσι χωρίς αυτό? Σε κουφαίνει αυτό. Όχι εκεί ρε. Πέταξε μόνο. Πέταξε. Είναι δύσκολο, δεν μπορώ. Τραπ. Πάλι με αυτό το μαλάκα εδώ. Δεν πέθανε αυτός. Πότε ήταν η κηδεία του? Ή το βάλανε ζωντανό και τον... Και έφυγε αυτός.
Φύγε! Τι κάνεις ρε μαλάκα, τι κάνεις ρε, καρφώσου εκεί. Όχι αυτό. Άμα δεν μπορώ να περάσω με άλλον, αλλά θα το δω. Έλα μωρέ! Μπράβο! Όχι! Εδώ του ήρθε. Στο λάρικα. Εντάξει. Στο στόμα ρε. Πω. Αυτό ήταν το βίντεο μας σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσει. Άμα σας άρεσε, subscribe and like. Αυτό ήταν. Γεια σας Vex.